Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Όπως κάθε Παρασκευή πρωί στις 10 προσπαθούμε από αυτό το σταθμό να αποδείξουμε αυτό το οποίο εμείς έχουμε κάνει λάβαρό μας, σημαία μας, ότι είναι λάθος να λέμε τίποτα δεν γίνεται, τίποτα δεν αλλάζει. Εμείς είμαστε συνοδοιπόροι εκείνης της αντίληψης που ο Μπρέχτ έχει διατυπώσει με τη φράση «Αν προσπαθείς, ίσως και να αποτύχεις. Αν δεν προσπαθείς, είσαι ήδη αποτυχημένος». Αυτό το λέω λοιπόν επειδή σήμερα έχουμε κατά τρόπο πολύ εμφατικό, έχουμε κοντά μας δύο ανθρώπους οι οποίοι είναι αυτής της άποψης ότι είναι λαθεμένη η αντίληψη του τίποτα δεν γίνεται, τίποτα δεν αλλάζει. Πολεμάνε, αγωνίζονται, αντιστέκονται ο καθένας με το δικό του τρόπο και παρουσιάζω ευθύς αμέσως τον κύριο Νικολόπουλο Ηλία, καθηγητή συνταγματικού δικαίου στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Κύριε Νικολόπουλε, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Κύριε καθηγητά, έχετε την τιμή να ανήκετε σε εκείνους τους ανθρώπους οι οποίοι δεν το βάζουν κάτω. Δηλαδή, μου έλεγε ο κύριος Γεωργιλάς, κύριο Γεωργιλά, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Ο κύριος Γεωργιλάς είναι ο σκαπανεύς μαζί με άλλους συνοδοιπόρους για την εφαρμογή, την καταξίωση του άρθρου 120 με το όνομα που έχει κυκλοφορήσει στο διαδίκτυο Ιερή Δήλωση. Και μου έλεγε λοιπόν ο κύριος Γεωργιλάς, θα βρούμε, λέει, ανθρώπους που να είναι κύρους αλλά ταυτόχρονα να μην είναι με το κατεστημένο, για να μπορέσουμε να αρθρώσουμε λόγο και να έχει καταξίωση ο λόγος και να πιάσει, να είναι αποτελεσματικός. Του είπα λοιπόν, βεβαίως έχουμε ανθρώπους. Ένας από αυτούς, κύριο Γεωργιλά, έχουμε την τιμή να έχουμε σήμερα κοντά τον κύριο Νικολόπουλο, ο οποίος δεν μασάει τα λόγια του. Δεν βρίζουμε, δεν αλλάζουμε, όμως ούτε στρογγυλεύουμε γωνίες. Άρα λοιπόν, κύριε Γεωργιλά, είσαστε καλά συνοδευόμενος σε αυτή την προσπάθεια από επιστήμονες όπως ο κύριος Σακάς, ο οποίος και αυτός έχει πει ότι πρέπει να εφαρμοστεί το άρθρο 120, ο κύριος Κασιμάτης, ο Αϊφαντής ο στρατηγός, πολλοί ακόμη επιστήμονες. Να κερδίσω το χρόνο του κυρίου καθηγητού. Ο Βασίλης ο Νικολόπουλος. Ο Βασίλειος Νικόπουλος, ο πρόεδρος του Αριού Πάγου, και πάρα πολλοί επιστήμονες ακόμη. Αυτό που λέγαμε από νωρίτερα και κλείνω εγώ είναι ότι λείπει η συγκολητική ουσία. Όμως οι επιστήμονες μαζεύονται ο ένας δίπλα στον άλλον για να γίνει αυτό που έχουμε βαφτίσει η συνειδησιακή επανάσταση των επιστημόνων. Διότι η γνώση είναι όπλο και μπορεί να καταπολεμήσει το σκοταδισμό των άλλων. Λοιπόν, κύριε καθηγητά, τα είπα όσο μπορούσα πιο σύντομα. Να δώσουμε το λόγο σε εσάς. Συμφωνείτε, κύριε Γεωργιλά? Ναι, οπωσδήποτε. Απολύτως. Ωραία. Πάμε λοιπόν. Απλώς ήθελα να επισημάνω αυτό που έχουμε πει και άλλες φορές, ότι από τον Μάιο του 2010, με την υπογραφή των δανειακών συμβάσεων της χώρας με τις 16 χώρες της Ευρωζώνης, αλλά και με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, έγιναν παραβιάσεις όχι μόνο του συντάγματος, του διεθνούς και του ευρωπαϊκού δικαίου. Αυτές οι παραβιάσεις, αυτοί δηλαδή που έκαναν τις παραβιάσεις, είναι κυρίως όργανα της εκτελεστικής λειτουργίας, βλέπε Υπουργικό Συμβούλιο αν το θέλουμε, και σε ορισμένες περιπτώσεις και όργανα της νομοθετικής, βλέπε Βουλή. Γιατί λέμε ότι έκαναν παραβιάσεις? Γιατί, όπως έχει εδώ δηλωθεί, το άρθρο 120 του Συντάγματος έχει 4 παραγράφους. Εγώ στέκομαι στην 3η παράγραφο που ορίζει ότι ο σφετερισμός της λαϊκής κυριαρχίας με οποιονδήποτε τρόπο, αυτό επισημαίνω, όχι δηλαδή με βία μόνο, γιατί οποιοσδήποτε θα αντίπει ότι δεν είχαμε οποιαδήποτε εκδήλωση βίας. Ναι, κάποιοι παραπλανητές δηλαδή ακριβώς, λένε δεν υπήρξε βία μετά. Ναι, αλλά είναι και η άλλη αλλά βία. Ορίζει με οποιονδήποτε τρόπο, έτσι, αποτελεί αδίκημα κλπ. Και αυτό παραπέμπει στο κλασικό άρθρο, στα άρθρα μάλλον, του ποινικού κώδικα 134 επόμενα, 134α και 134 και 135, που ορίζουν τις περιπτώσεις της χάσης ποντοσίας. Το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι ο σφαιρισμός της λαϊκής κυριαρχίας με οποιονδήποτε τρόπο δίνει στο ποινικό νόμο, οδηγεί στον ποινικό κώδικα. Ο ποινικός κώδικας τιμωρεί το αδίκημα που έχει γίνει με βία, με απειλή βία ή, εδώ επισημαίνω, με σφετερισμό της ιδιότητας ενός κρατικού οργάνου, με τον οποίο σφετερισμό δηλαδή έδωσε αρμοδιότητες που δεν είχε ή παραβίασε τις δικές του αρμοδιότητες, με το σφετερισμό της ιδιότητας κάποιου κρατικού οργάνου, δηλαδή της εκτελεστικής λειτουργίας, κατέστη ανενεργές το δημοκρατικό πολίτευμα.
Το έχω μπροστά και το διαβάζω. Το 134 παράγραφος 2 εδάφιο Β αφορά όποιος επιχειρεί με σφετερισμό της ιδιότητάς του ως όργανο του κράτους να καταλύσει ή να αλλοιώσει, επισημαίνου, ή να καταστήσει ανενεργό διαρκώς ή προσκαιρός το δημοκρατικό πολίτευμα που στηρίζεται στη λαϊκή κυριαρχία ή θεμελιώδεις αρχές ή θεσμούς του πολιτεύματός μας. Μάλιστα. Και οι θεμελιώδεις αρχές που στηρίζουν το πολίτευμα, το οποίο παραβιάστηκε αυτή η στήριξη στις αρχές, έχει ένα επόμενο άρθρο που έχει 7-8 περιπτώσεις. Μία από αυτές είναι η αρχή της δέσμευσης του νομοθέτη από το Σύνταγμα και της εκτελεστικής και της διοικητικής εξουσίας από το Σύνταγμα. Αυτό το οποίο δεν έγινε, δεν δεσμεύτηκε το Υπουργικό Συμβούλιο από το Σύνταγμα και παραβίασε, υπογράφοντας και δίνοντας αρμοδιότητες στην Τρόικα ή έστω έχοντας ως σύμβουλο και να έρχονται οι νόμοι στα αγγλικά οι οποίοι να επικυρώνονται. Ό,τι έχει συμβεί από το 2010, αδιαφόρως που υπάρχουν και οι διάφορες ρήτρες στις δανειακές συμβάσεις που είναι τελείως απαράδεκτες, όπως η ρήτρα άρσης όλων των ασυλιών, λέει το ελληνικό κράτος παραιτείται ανεφόρον και αμετάκλητα από τις ασυλίες της κρατικής δημόσιας περιουσίας. Δηλαδή παραχωρείται προς τους δανειστές χωρίς καμία κάλυψη, χωρίς ασυλία, η κρατική περιουσία σαν να είναι ιδιωτική. Ή το θέμα του αγγλικού δικαίου. Όλα αυτά όμως, αυτοί που τα υπέγραψαν, σαφώς κατά την επιστημονική μου άποψη έχουν παραβιάσει το 120 παράγραφος 3, το οποίο δεν μιλά, επαναλαμβάνω, μόνο για την περίπτωση απειλής βίας ή βίας για το να καταστήσουμε το πολίτευμα ανενεργές ή να το αλλοιώσουμε, αλλά με οποιονδήποτε τρόπο και εξειδικεύει ο ποινικός κώδικας, αυτός ο οποιοσδήποτε τρόπος είναι η παραβίαση της δέσμευσης του νομοθέτη από το Σύνταγμα ή η παραβίαση της δέσμευσης της εκτελεστικής και διοικητικής εξουσίας από το Σύνταγμα ή η αρχή της διάκρισης των εξουσιών, η αρχή της ανεξαρτησίας δικαιοσύνης. Αυτά που έχουν συμβεί, αυτά αναφέρονται στο 134α που ορίζεται στον ποινικό νόμο θεμελιώδεις αρχές και δεσμοί του πολιτεύματος που αν τους παραβιάσεις θεμελιώνεται το δίκαιο της κράτης προδοσίας. Από ό,τι είναι ήδη αντιληπτό, ο κύριος καθηγητής επιβεβαιώνει αυτό που μου είπε προτού να μπούμε στο στούντιο, ότι εγώ με επιστημονική ευλάβεια θα αναφερθώ στους νόμους και η δική μου γνώμη ή δεν θα υπάρξει, θα είναι δευτερεύουσης σημασίας. Δηλαδή μιλάει ο κύριος Νικολόπουλος για την ευνομία, ότι δεν υπάρχει. Υπάρχει νομιμότητα η οποία και αυτή παραβιάζεται και έχουμε ξαναπεί πως εμείς ζητάμε ένα εύνομο καθεστώς, ζητάμε μια έφτακτη κοινωνία και δεν μας ενδιαφέρει η νομιμότητα αυτή καθ' αυτή όταν αυτή είναι, όταν αντίκειται στο πνεύμα του συντάγματος. Εδώ λοιπόν έχουμε όχι μόνο να αντιτίθενται οι πράξεις των κυβερνώντων στο Σύνταγμα, με τρόπο, δηλαδή να αντιτίθενται στο πνεύμα του συντάγματος, αλλά κατάφορη παραβίαση, είπε ο κύριος Νικολόπουλος, των άρθρων και των ρητός αναφερομένων στα άρθρα αυτά. Λοιπόν, άρα λοιπόν, όπως επίσης έχει πει και ο κύριος Κασιμάτης τα ίδια, ότι υπάρχει παραβίαση στο εθνικό, στο κοινωνικό, στο ευρωπαϊκό και στο διεθνές δίκαιο. Ο κύριος Νικόπουλος, ο πρώην Αρεοπαγίτης, ο πρόεδρος επιτιμή, έχει πει ότι υπάρχει γενικευμένη παραβίαση στα ατομικά δικαιώματα, στα κοινωνικά δικαιώματα και σε θέματα εθνικής κυριαρχίας. Άρα είναι πλέον αποδεδειγμένο από την επιστημονική κοινότητα της χώρας ότι δεν υφίσταται το Σύνταγμα έτσι όπως θα έπρεπε να υπάρχει. Το έχουν, λέει ο κύριος Χρυσόγονος στο βιβλίο του, ο τίτλος του βιβλίου του είναι, το γνωρίζετε εσείς κύριε καθηγητά, η καταστρατήγηση του συντάγματος. Δηλαδή δεν μπορούν να μας μιλάνε και στο πρώτο έτος της νομικής μαθαίνουμε ότι ένοχον ουπι δεν είναι εντεταλμένοι οι παράνομοι άνθρωποι, οι παράνομοι κυβερνώντες να μας δίνουν εμάς μαθήματα ευνομίας κτλ. Λοιπόν, επειδή ήθελα να πω κι εγώ δύο λόγια, αλλά να δώσω περισσότερο χρόνο στον κύριο Γεωργιλά. Αν συμφωνείτε κύριε καθηγητά. Ωραία. Λοιπόν, κύριε Γεωργιλά. Λοιπόν, έχουμε και μια έκθεση από το καταπέρτη του Συμβουλίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων κατά της ελληνικής κυβέρνησης για τη βάναυση καταπάτηση του συντάγματος. Μάλιστα. Τα είπα σύντομα για να έχετε πιο πολύ χρόνο εσείς κύριε Γεωργιλά. Συνεπώς, να μοιράσουμε το χρόνο που υπολείπεται με τον κύριο καθηγητή και με εσάς και να δούμε ποια είναι τα κομβικά σημεία χωρίς να περάσουμε σε ανάλυση για να κερδίσουμε το χρόνο. Ωραία. Η ελληνική κοινωνία
έχει κατακτηθεί από ελληνόφωνους με ανθελληνικές διαθέσεις. Όλα καταραίουν ώρα με την ώρα και ο ένας βρίσκεται σε μεγάλη απόγνωση. Αισθάνεται να μην υπάρχει μέσα στην ίδια του την πατρίδα. Τα προβλήματα συνεχώς αυξάνονται και γίνονται αξεπέραστα και εφιαλτικά. Όλα είναι βάση σχεδίου. Ο πόλεμος είναι κοινωνικός, ψυχολογικός, οικονομικός. Ρατσισμός κατά των Ελλήνων μέσα στην ίδια του τη χώρα. Και την ίδια στιγμή το επιβάλλουν να αντέξει τους ξένους εισβολείς, όταν ο ίδιος δεν είναι προστατευμένος μέσα στην ίδια του την πατρίδα. Καθημερινώς τον τρομοκρατούν ότι θα του πάρουν το σπίτι, ενώ ταυτόχρονα στους παράνομα εισερχόμενους τους νοικιάζουν σπίτια και ξενοδοχεία και για τους Έλληνες καμιά μέριμνα μόνο τα παγκάκια. Δεν είναι καινούριο, συμβαίνει χρόνια τώρα. Έτσι για να θυμόμαστε με τη δικαιολογία πάντα της ψωροκόστενας, παλιά της ψωροκόστενας. Χρήματα, λεφτά δεν υπάρχουν κλπ. Μάλιστα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ως συνεργοί του εγκλήματος παραπλανούν το λαό και του δίνουν μηνύματα που δεν βοηθάνε καθόλου την αντιμετώπιση της κατάστασης, αντίθετα τον οδηγούν στα χειρότερα, διότι προβάλλουν ψεύτικες πληροφορίες, καλλιεργώντας εις βάρος του ενοχές, εκφοβισμούς και τρομοκρατούν το λαό. Η Ελλάδα έτρεφε στο σώμα της πολλούς εχθρούς, οι οποίοι σήμερα μέσω της δίθεν δημοκρατίας κάνουν επίθεση έχοντας ως βάση το καλά στημένο σκηνικό που χρόνια ετοίμαζαν. Το θέμα και το ψέμα και η παραπληροφόρηση είναι βασικό στοιχείο του σχεδίου των εγκληματικών οργανώσεων με δημοκρατικό προφίλ. Συμμετέχοντας και ο λαός σε αυτό το σχέδιο, άθελά του ή με ιδιοτέλεια ή έστω μια μερίδα του λαού, όχι όλοι, συνέβαλε στη δυστυχία του εξαναγκασμένος να ζητάει ρουσφέτια για να εργαστεί, ενώ η εργασία αποτελεί καθήκον της πολιτείας κατά το Σύνταγμα και της Χάρτας των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, με αποτέλεσμα τις τεχνητές ανάγκες για εργασία, παιδεία και περίθαλψη που δημιούργησαν και συνεχίζουν να χρησιμοποιούν οι αρχές ως όπλο κατά των πολιτών, τις βαφτίζουν ως ενοχές του λαού, κατά το γνωστό και εγκληματικά παράδεκτο «μαζί τα φάγαμε». Κρατούν τη συνείδηση του λαού λέγοντας «Κύριοι, σας βολέψαμε, γι' αυτό μας ψηφίζατε». Κατάντησε η δημοκρατία όπλο στον κρόταφο των Ελλήνων. Έχουν ντροπιαστεί όλες οι αξίες και ιδιαίτερα ο πατριωτισμός. Πράγμα που αν δεν διορθωθεί σύντομα θα φέρει μεγάλη καταστροφή. Η Ελλάδα βρίσκεται σε κίνδυνο. Ειδικά η χώρα μας δέχεται χτυπήματα με σκοπό εξόντωσης του ελληνισμού. Και γίνεται κανονικός πόλεμος. Ίσως χειρότερος και από αυτόν με τα αληθινά όπλα, όταν το ίδιο το καθεστώς χρησιμοποιεί την εγκληματικά υπέρογγη εφορία ως όπλο για να καταστρέψει την οικονομία και να διαλύσει τις επιχειρήσεις με σκοπό να φέρει ανεργία και απόγνωση. Όλα αυτά γίνονται βάσει σχεδίου, με απότερο σκοπό ο λαός να αποδεχτεί το ηλεκτρονικό φακέλωμα και την κάρτα του πολίτη, όλα αυτά αποσκοπούν στο τσιπάρισμα του ανθρώπου, όπου ο άνθρωπος χάνει την αξιοπρέπεια. Σκοπό έχει να μετατρέψει τον άνθρωπο σε ένα ηλεκτρονικό αριθμό. Το οποίο ο ηλεκτρονικός αριθμός θα συνδεθεί με το κομπιούτερ. Όλοι οι ηλεκτρονικοί αριθμοί συνδέονται με κομπιούτερ. Όπως καταλαβαίνετε, όλα τα ηλεκτρονικά μέσα ελέγχονται από το κομπιούτερ και όποιος θα ελέγχει το κομπιούτερ θα ελέγχει και τον άνθρωπο. Τόσο απλά τι δεν καταλαβαίνεις. Ο ελεύθερος άνθρωπος γίνεται σκλάβος για πάντα. Αυτή θα είναι η πρίκα που θα αφήσουμε στα παιδιά μας. Θα μου επιτρέψετε να κάνω μια μικρή διακοπή? Πολύ ωραία. Θέλω να διευκρινίσω το εξής πράγμα. Είχαμε ρωτήσει παλαιότερα κάποιον άλλον καθηγητή του συνταγματικού δικαίου και είπαμε ότι θα φέρουμε και κάποιον πολίτη μαζί. Σας πειράζει? Μου είπε ναι, με πειράζει. Μα γιατί, κύριε καθηγητά? Γιατί πρέπει να είναι του ιδίου επίπεδου. Ρωτήσαμε επίσης τον κύριο Νικολόπουλο και μας είπε επιβάλλεται να είναι ένας πολίτης, διότι η επιστήμη υπάρχει για τους πολίτες. Άρα λοιπόν θέλω να πω το εξής πράγμα, να αποδώσουμε τα εύσημα στον κύριο Νικολόπουλο, ο οποίος όχι μόνο δεν αρνήθηκε, αλλά απάντησε με αυτή την ευρύνεια και την μεγαλοψυχία ότι παρόλο που
δεν έχω συνομιλητή μου έναν επιστήμονα, επιβάλλεται να είναι ο πολίτης, γιατί αυτός είναι το θύμα και για το λαό υπάρχει ο επιστήμονας, η επιστήμη και το κράτος. Άρα λοιπόν και κλείνω με αυτό. του συντάγματος επαφίεται στον πατριωτισμό των Ελλήνων. Ήθελα να κάνω λοιπόν αυτή την επισήμανση μεταξύ της μεγαλοψυχίας, της ανωτερότητας και της ευρύνειας κάποιων ανθρώπων και κάποιων άλλων, και ενδεχομένως ο κύριος καθηγητής εκείνος ο οποίος είχε αρνηθεί με την αλαζονία και τον ναρκισσισμό, θέλω, του ιδίου επίπεδου άνθρωπο για να ευγώ στην εκπομπή. Δεν πειράζει, να είναι καλά, ας τους βρει και ας κάνει τις δικές του εκπομπές. Κύριε Γεωργιλά, συνεχίστε αν θέλετε και κατά το δυνατόν να συμπυκνώσουμε. Δεν ξέρω πόσο χρόνο έχουμε ακόμη, θα μας πει και ο κύριος ο σκηνοθέτης μας. Πόσο είπατε? Πόσο είπατε παρακαλώ? Ναι. Λοιπόν, έχουμε ακόμη 7-8 λεπτά. Πολύ ωραία. Να δώσουμε το χρόνο και στον κύριο καθηγητή να συνεχίσει τις απόψεις. Θα κοιτάξω όσο μπορώ πιο σύντομα. Το μόνο εργαλείο αντίδρασης βρίσκεται στο τελευταίο άρθρο του Συντάγματος. Με το άρθρο 120 το ίδιο το Σύνταγμα μας δίνει τη λύση. Ο νόμος και το Σύνταγμα επιβάλλει σε όλους ανεξαιρέτως τους πολίτες, σε περιόδους κατάλυσής του, την επίσημη ένορκη εφαρμογή του άρθρου 120. Δεν λέει πουθενά ότι πρέπει να συμβουλευτούν δικηγόρους ή να το πράξουν μέσω οργανώσεων ή κομμάτων ή αρχηγών. Καταδικάζουμε την προδοσία από όπου και αν προέρχεται. Διαβάστε και καταθέστε άμεσα στην αστυνομία την ιερή δήλωση και πάρτε οπωσδήποτε επικυρωμένο αντίγραφο. Δεν χρειάζεται να πληρώσετε παράβολο. Το επικυρωμένο αντίγραφο της ιερής δηλώσεως είναι δικαστική εντολή, η οποία καλύπτει πλήρως νομικά και ουσιαστικά τον κάτοχό του. Βάσει του ελληνικού συντάγματος. Όποιος έχει αποδεχτεί παράληψη διώξεων εσχάτης προδοσίας και δεν την έχει καταγγείλει επισήμως, έχει ήδη αποδεχτεί οικειοθελώς την κατοχή και τις συνέπειες της. Μία από τις συνέπειες της κατοχής είναι η θέσπιση της κάρτας του πολίτη και του ηλεκτρονικού φακελώματος. Αλλά όχι μόνο. Είναι το ένφια, είναι τα χαράτσια, είναι η ληστεία των συντάξεων. Τα διόδια, τα τέλη, όλα αυτά είναι. Είπε ο κύριος Νικολόπουλος ότι είναι παραβιάσει το μεγαλύτερο μέρος του συντάγματος και της καλά ευνομία υπάρχει καθόλου. Από το 2010 έχουν συμβεί αλυσιδωτές παραβιάσεις του συντάγματος από τα εκτελεστικά όργανα, κυρίως δηλαδή το Πολιτικό Συμβούλιο, το 10 και έπειτα, αλλά πολλές φορές και από τη Βουλή. Αλλά το σημαντικότερο είναι ότι, κλασική περίπτωση, το μνημόνιο δεν ήρθε ποτέ στη Βουλή για ψήφιση και εντάξει έμεσα υπόθηκε ότι μπήκε ως παράρτημα στον νόμο, ψηφίστηκαν νόμοι αντισυνταγματικοί, είναι μια τέρμο συζήτηση που δεν έχει πλέον έννοια να πούμε πόσες παραβιάσεις έχουν γίνει. Για να σκεφτείτε το θέμα των συλλογικών συμβάσεων που κατοχυρώνεται στο Σύνταγμα, καταργήθηκε με αντισυνταγματικό νόμο και προσπαθεί με νόμο τώρα η κυβέρνηση να επαναφέρει το άρθρο του Συντάγματος. Δηλαδή έχουμε φτάσει σε ένα σημείο ο νόμος να καταργεί και να προσπαθεί να επαναφέρει εφαρμογή συνταγματικού άρθρου. Είπατε προσπαθούν. Έχουμε ξαναπεί, μου θυμίζουν τα λόγια του κυρίου καθηγητή, μου θυμίζει αυτό που πολλές φορές έχουμε πει από εδώ. Πλέον η νομική επιστήμη δεν υφίσταται. Μόνο νομικίστικα τερτύπια. Η οικονομική επιστήμη επίσης δεν υφίσταται και εκεί οι οικονομικίστικες τακτικές, όπως επίσης και η πολιτική δεν υφίσταται, μόνο πολιτικαντισμός. Δηλαδή η βία έχει επιβάλει στη χώρα και γενικότερα παγκοσμίως, αλλά για εδώ μιλάμε, έχει επιβάλει ένα δικτατορικό καθεστώς, το οποίο είναι και κρυμμένο με έναν υποτίθεται συνταγματικό μανδύα, ο οποίος κατάφορα πλέον και αυτός δεν... Η παραχώρηση των κρατικών ασυλιών βάσει της Δανειακής Σύμβασης στους δανειστές τα λέει όλα. Βέβαια. Και δηλαδή, ποιος έχει δικαίωμα να παραχωρήσει τις ασυλίες του κράτους και να εκ μέρους κάποιου υπουργού το κράτος να παραιτηθεί των ασυλιών. Φοβάμαι πως είναι τόσο κατάφορη, κύριε Γεωργιλά, φοβάμαι πως είναι τόσο κατάφορη η παραβίαση του νόμου, του συντάγματος, της ευνομίας, της κοινωνικής ευταξίας, που νομίζω θέλουν καυγά, θέλουν σύγκρουση. Εγώ το βάζω αυτό, κύριε καθηγητά, και ως ένα ενδεχόμενο. Δηλαδή να σπάσει το σκοινί για να δικαιολογήσουν μετά την καταστολή της βίας την οποία οι ίδιοι υποκινούν. Και δεν αναφέρομαι στη συγκεκριμένη κυβέρνηση τώρα. Μιλάω για τις μεταπολιτευτικές κυβερνήσεις. Δεν ξέρουμε η συγκεκριμένη κυβέρνηση που υπάρχει τώρα προσπαθεί, δεν προσπαθεί, θα δούμε που θα το πάει το καράβι. Λοιπόν, θέλετε να πείτε κάτι σύντομα, κύριε Γεωργιλά, για να κλείσει ο κύριος καθηγητής του. Ναι, πολύ σύντομα. Ναι.
καθώς 24 Δεκάτου 2011 ανακοινώθηκε από την Ελληνική Βουλή ότι ισχύει εις βάρος 173 βουλευτών δικογραφία για το κακούργημα της εσχάτης προδοσίας και δίχως ποτέ ως και σήμερα να έχουν ξεκινήσει διώξεις. Το έγκλημα αυτό της κακουργηματικής παράληψης διώξεων, εσχάτης προδοσίας, δεν τελείται μόνο εις βάρος των Ελλήνων, αλλά και εις βάρος της ανθρωπότητος, καθώς καταπαντώνται βία και βάλαυσα τα ανθρώπινα δικαιώματα. Η εσχάτη προδοσία, σε σχέση με την κακουργηματική παράληψη διώξεών της, σηματοδοτεί επίσημη κατοχή και βάναυση καταπάτηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Και όποιος πολίτης συνεχίζει να αποσιωπά και να υποθάλπτει τα άνω εγκλήματα που τελούνται κατά της ανθρωπότητος, σίγουρα δεν θα μπορεί πολύ σύντομα να ονομάζεται άνθρωπος. Αντιδρούμε επισήμως για τα άνω, καταθέτοντας στις αρμόδιες αρχές την ιερή δήλωση εφαρμογής του άρθρου 120 καταγγελίας κατά του από 24 Δεκάτου 2011 διαρκούς κακουργήματος καταπάτησης του όρκου. Τη βρίσκουμε παντώντας τις λέξεις ιερή δήλωση στην αναζήτηση ίντερνετ. Επίσης υπάρχουν βίντεο στο YouTube και στο Facebook στην ανοιχτή ομάδα ιερή δήλωση άρθρο 120. Μπορείτε για οδηγίες να μιλάτε με τους διαχειριστές και με τα μέλη της σελίδας. Ενεργούμε είτε συλλογικά είτε μεμονωμένα. Και εκείνα που απορρέουν από το άρθρο 120 του Συντάγματος τα διατυπώνουμε μέσα σε δικόγραφο, κατηγορητήριο που ονομάζεται ιερή δήλωση. Και τους το αποδίδουμε. Λοιπόν, αυτά. Ωραία. Και να μην... Έχουμε λοιπόν, επειδή βλέπουμε πλησιάζει και ο χρόνος, έχουμε τα καταγγελταία από τους ειδήμονες, η επιστήμη καταγγέλει και ο πολίτης, ο ανήσυχος πολίτης προτείνει. Τι προτείνει ο κύριος Γεωργιλάς? Στην ενημέρωση. Να μπούμε λοιπόν στο διαδίκτυο, να δούμε τι συμβαίνει, τι είναι η ιερή δήλωση, τι λέει το άρθρο 120, να ενημερωθούμε, να εξοπλιστούμε με στοιχεία και να μην κραυγάζουμε και αλλάζουμε πυροβολώντας τον αέρα, γιατί έτσι δεν έχει νόημα. Και ποιος είναι ο απότερος σκοπός? Είναι η αποφυγή της ανεξέλεκτης βίας, στην οποία ενδεχομένως άκοντες μας οδηγούν, για να πούν μετά ότι καταστέλνουμε τη βία, βγάζουμε ποιος ξέρει τι θα βγάλουν στον δρόμο. Τάγκς, ό,τι θέλουν μπορούν να κάνουν. Λοιπόν, να κλείσω εγώ το δικό μου το λόγο. Είπαμε τα καταγγελταία από τους επιστήμονες, τα προτινόμενα από τους πολίτες, και να κλείσει την εκπομπή αυτή, όσα λεφτά μας απομένουν ακόμη, ίσως 4-5 λεφτά, αν συμφωνείτε κύριε Γεωργιλά, να κλείσει η επιστήμη. Όχι, απλώς να επισημάνω ότι το άρθρο 120 αφενός αφορά μόνο την κατάλυση του πολιτεύματος σε περίπτωση χρήσης βίας, οπότε οι πολίτες μπορούν να αμυνθούν και με βία, με κάθε μέσο εναντίον αυτού που μπορεί να το καταλύσει με τη βία. Αυτό λέει το αλλά Σύνταγμα. επαναλαμβάνω 2 λεπτά, αυτή είναι η τελευταία παράγραφος. Η προηγούμενη παράγραφος είναι αυτή δυστυχώς που είναι μπροστά μας και έχουμε πρακτική εφαρμογή δυστυχώς στην Ελλάδα, ότι έχει γίνει σφετερισμός από κρατικά όργανα των αρμοδιοτήτων τους, με συνέπεια να έχουμε κατάλυση του συντάγματος. Υπό αυτή την έννοια, μία προσπάθεια των πολιτών να ενεργοποιήσουν την δικαστική λειτουργία, παραδείγματος χάρη, που οπωσδήποτε πρέπει να κινήσει τις διαδικασίες μέσω πολιτών, εφόσον πάρει έναυσμα από τους πολίτες, για να αποδοθούν ευθύνες και να σταματήσει αυτή η παραβίαση του συντάγματος που είναι αλυσιδωτή. Δηλαδή, μπορούμε να μιλήσουμε επί ώρες το τι έχει συμβεί, επαναλαμβάνω, από το 2010 μέχρι σήμερα, με την έννοια ότι το περισσότερο νομοθετικό πλαίσιο έχει κριθεί αντισυνταγματικό και φαίνεται δηλαδή έχουν παραβιαστεί και γραμματική ερμηνεία του συντάγματος. Δηλαδή υπάρχει νόμος που λέει ότι ο Υπουργός Οικονομίας δεσμεύει τη χώρα και η δέσμευση αυτή αντί να κυρωθεί με νόμο απλώς ανακοινώνεται στη Βουλή. Αυτό είναι πρωτοφανής παραβίαση, προφανής, του άρθρου 36. Παρ' όλα αυτά ισχύει μέχρι σήμερα. Δηλαδή έχει καταπατηθεί το Σύνταγμα σε πολλές περιπτώσεις από τα νομοθετικά αλλά κυρίως και από τα εκτελεστικά όργανα. Και μεταξύ των αντισυνταγματικοτήτων είναι και οι πράξεις νομοθετικού περιεχομένου, οι οποίες έχουν φτάσει πλέον κοντά στις 40, και η καλή μας φίλη, η κυρία Σόφη Κάπα, δεν λέμε ολόκληρο το όνομα, επειδή δεν έχουμε την εξουσιοδότησή της, μου είπε, είχε στην ατυχία και είχα την τύχη να παρακολουθήσω τα μαθήματα του κυρίου Νικολόπουλου στο Πάντιο Πανεπιστήμιο για τις πράξεις περί των πράξεων νομοθετικού περιεχομένου. Δηλαδή, κύριε καθηγητά, πρέπει να επισημάνουμε πράξεις νομοθετικού περιεχομένου για να εκδοθούν σύμφωνα με το Σύνταγμα. Πρέπει να έχουμε έκτακτες περιπτώσεις, εξαιρετικά επίγουσες και απρόβλεπτες ανάγκες. Αυτό θέλω να πω. Μια τέτοια περίπτωση δεν είναι να σας βάλω σε διαθεσιμότητα
ή σε κινητικότητα, έκτακτη περίπτωση, εξαιρετικός επίγουσος για πρόληψης ανάγκης. Άρα λοιπόν περί αντισυνταγματικοτήτων οι ίδιοι οι καθηγητές, οι συνταγματολόγοι τα διδάσκουν στο Πανεπιστήμιο ότι δεν γίνεται σεβαστό το Σύνταγμα και οι αντισυνταγματικότητες έχουν πλέον κατακλείσει την καθημερινή μας ζωή. Έτσι λοιπόν δεν ξέρουμε τι άλλο πρέπει να κάνουμε παρά να επισημάνουμε στην δικαστική εξουσία, στους εισαγγελείς, στους αρμόδιους και κυρίως στους βουλευτές. Γιατί σε αυτούς εμείς δώσαμε την εντολή. Και αυτοί είναι κυρίως που πρέπει να τιμωρηθούν. Είπανε δώσε μου την εντολή σου να καταστήσω την κοινωνία σου εύνομη, εύρυθμη. Και την πήρανε την κοινωνία μας και την έκαναν χρήμα για τον εαυτό τους. Τους καταγγέλουμε λοιπόν και θα πρέπει να τους παίρνετε κάθε μέρα τηλέφωνο να τους ρωτάτε γιατί με πρόδωσες. Να είστε πάντα καλά, θα τα πούμε την επόμενη Δευτέρα στις 7 παρα 10 και την επόμενη Παρασκευή όπως πάντα στις 10 το πρωί. Ευχαριστώ, γεια σας.